Η αλήθεια είναι πως αν σε γνωρίζουν, δεν θα σε στηρίξουν. Οι άνθρωποι που είναι πιο κοντά σου δεν βλέπουν την εξέλιξή σου, βλέπουν την παλιά σου εκδοχή. Θυμούνται έναν άνθρωπο ο οποίος πάλευε και αποτύχανε. Οπότε όταν αρχίζει να εξελίσσεσαι, απειλείς την εικόνα που έχουν χτίσει στο μυαλό τους για εσένα. Δεν μπορούν να διανοηθούν ότι έγινες αυτό που δεν περίμεναν ποτέ. Και έτσι αντί για χειροκρότημα, επιλέγουν τη σιωπή. Και δεν είναι ότι αυτοί που δεν σε ξέρουν είναι πιο καλοί. Απλώς σε γνωρίζουν στο τωρινό σου επίπεδο. Ενώ εκείνοι που σε ήξεραν δεν μπορούν να ξεκολλήσουν από την παλιά σου εκδοχή. Βλέπεις, η οικειότητα φέρνει άνεση. Και η άνεση αυτή καταλήγει σε ζήλια. Όταν σε συνηθίσουν, σε θεωρούν δεδομένο. Και μετά σε ζηλεύουν. Γιατί βλέποντάς σε να εξελίσσεσαι, συνειδητοποιούν ότι οι ίδιοι έμειναν πίσω. Βλέπεις, δεν μπορούν να στηρίξουν κάτι που εκθέτει τη στασιμότητά τους. Οπότε ναι, αν σε γνωρίζουν, δεν θα σε στηρίξουν. Τόσο απλό. Δεν είναι απόρριψη, είναι απλώς η απόδειξη ότι εσύ έχεις προχωρήσει, ενώ αυτοί όχι. Κάπως έτσι λειτουργεί η ανθρώπινη φύση. Μην ξεχνάτε, ένα υγιές μυαλό είναι μια υγιή ζωή. Α, και μην ξεχάσω, κυκλοφορεί το πρώτο μου άλμπουμ την Παρασκευή στο Spotify. Μαντέψτε ποιοι θα στηρίξουν και ποιοι όχι. Να είστε καλά.